Ναι, παρακαλώ, το Sky. Το Sky, ναι, λέγεται. Ναι, συγγνώμη, αν μπορώ να μιλήσω με κάποιον που είναι λίγο έτσι με το περιβάλλον που ασχολείται. Τι έγινε, έχουμε κανένα θέμα? Θέμα για μας εδώ πέρα που μένουμε στην Αγία Παρασκευή να μην δημιουργηθεί θέμα. Εδώ στο Sky έχουμε πράσινο συναγερμό, ασχολούμαστε όλοι με το περιβάλλον. Κοιτάξτε να δείτε, γι' αυτό και πήραμε εσάς τηλέφωνο το πρωί όπως κάθε μέρα που περπατάμε πάνω στο βουνό και είδα λοιπόν έχει έρθει κάποιος γερανός ο οποίος δίθε και καλά ανοίγει δρόμο. Δεν είναι γερανή, δεν είναι γερανή, είναι μια νέα ποικιλία πεύκου. Και φυτρώνει σε σχήμα γερανού. Και εγώ να σας πω αλήθεια, σχετική δεν είμαι τώρα, γυναίκα δεν έχω ιδέα. Ναι, και γράφει πάνω J and B. Κάτι πάντως το οποίο. Ναι, έτσι φυτρώνουν αυτά τα νέα πεύκα, έχουν και κουκουνάρι μες στη δαγκάνα. Κάτι τέλος πάντων το οποίο να σας πω την αλήθεια μας έδωσε βέβαια ο άνθρωπος βέβαια που το χειρίζεται δεν ξέρει κιόλας και αυτό, σας το πούμε εντολές. Υπάρχει και χειριστής πεύκου. Υπάρχει χειριστής βέβαια, αλλά ξέρετε ποιο είναι το θέμα, ότι θέλουν να ανοίξουν από εκεί ένα δρόμο, υποτίθεται να περνάνε τα πυροσβεστικά. Εγώ δεν καταλαβαίνω αν μπορούν να περάσουν τα πυροσβεστικά, νομίζω ότι ο δρόμος είναι μια χαρά αρκετός. Αυτός ο γερανός έχει πολλές πευκοβελώνες. Τώρα να σας πω το πρωί μέχρι τώρα που είμαι μεσημέρι πια στη δουλειά μου δεν μπορώ να. Αυτές τις λεπτομέρειες που με ρωτάτε δεν μπορώ να σας τις απαντήσω. Δεν έχετε δει αν μαζεύει κάμπιες? Τι είπατε? Δεν έχετε δει μήπως μαζεύει κάμπιες, λέω? Όχι, είπε ότι θα κόψουν και δέντρα, είπε. Για να μην λέει πιάσει φωτιά το βουνό και πάει παραπέρα, στο πούμε και τα λοιπά. Άλλα αντάλλα της Παρασκευής στο γάλα. Λες και το κουκουνάρι άμα πιάσει φωτιά πετάγεται στα 10 χιλιόμετρα. Μένα να μου πείτε, και αυτά τα κουκουνάρια της νέας ποικιλίας πεύκου που μοιάζουν με γερανό είναι Παναγιά βοήθα.